Και συνεχίζουν λοιπόν οι βλασφημίες. Ορισμένες από αυτές. Στην αρχή ακολουθούνται στο Ηλιανό ημερολόγιο, θα μνημονεύουν στα δίπτυχά τους μυστικώς το Βαρθολομαίο. Μυστικώς, μέχρι ότου να φτάσουν να το κάνουν φανερός, για να μην υπάρχουν αντιδράσεις και χάσουν τις πελάτες. Να κηρυχθεί λοιπόν το ελπιδοφόρο μήνυμα της ελεύσεως του Αντιχρίστου. Αυτός είναι ο σκοπός τους. Να κηρύξουν αυτό το μήνυμα. Συγχαίρουνε τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο και το μακαριότο Πατριάρχη Ρώσον Κύριλλο δια την έλευση του Μεσσίου. Νέα εποχή. Θα έρθει το ελπιδοφόρο μήνυμα της ειρήνης, αρμονίας, ευτυχίας και ουράνιες καταστάσεις. Δι' αυτόν θα ανοίξουν τα σπήλας να εισέλθει ο βασιλεύς της δόξης, ο Αντίχριστος. Θα αποφασίσουν, ακούτε εδώ βλασφημία, ως νέα εκκλησία και νέα εποχή πρέπει να έχουν και νέα φυλαχτά. Λοιπόν, αποφάσισαν να στολιστούν οι εκκλησίες και οι μονές με ρούχα από πρόσφυγες και θα πηγαίνουν να τα προσκυνάνε αυτά για φυλαχτά. Ανέγερση νέων ναών με κρυστάλλων και νέας εικόνας και αγιογραφικών αναγεσινιακής κατευθύνσεως. Άλλες βλασφημίες. Συνεισφέρουν στην ανέργεση του τρίτου λαού του Σολομώντος. Όλα τα παγκάρια θα συνεισφέρουν στην ανέργεση του ναού του Σολομώντος. Την ενσωμάτωση στη μητέρα εκκλησία του Οικουμενικού Πατριαρχείου των ακολουθούντων του Ιερά ημερολόγιο. Βλέπετε οι παλιμερολογίτες θα ενωθούν με το νέο. Αυτό είναι σίγουρο, τα έχουν συμφωνήσει αυτοί. Γιατί ξέρετε, τους νοιάζει νέο και πάτριο, αυτό τους νοιάζει. Δεν πιστεύουν σε τίποτα, σε Χριστό και σε τίποτα δεν πιστεύουν. Σας τα λέω, ο ίδιος που τάζησα. Την ίδρυση μονής μοναζουσών, γυναικεία μονή, εις το Άγιο Όρος και ειδικότερα στη μονή, Ιερά Μονή Ξενοφόντος. Την ανέγερση ξενοδοχειακών και τουριστικών καλυμάτων εις το Άγιο Όρος. Η συνεργασία του Μητροπολίτη Ζιμπάμπουε Σεραφείμ για τη χειροτονία των γυναικών. Έκδοση τόμου τον Ιούνιο του 2019 για όλες τις αποφάσεις της Συνόδου της Βλάστημης, του Κολυμπαρίου και της Ενώσεως μετά τον ακολουθούντον το Ηλιανό ημερολόγιο το Πάτριο. Αποφάσισαν την ένωση και τη μνημόνευση του ενός Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου με την παλαιάνη Ιερά Μονή Εσφυγμένου και όλων των λεγόμενων ζηλωτών Αγιονικών Πατέρων. Όποιος δεν δέχεται να μνημονεύει λοιπόν τον Πατριάρχη, είτε είναι στην Εσφυγμένου θα διώκεται, είτε είναι από τους ζηλωτές πατέρες θα διώκεται. Να δούμε λοιπόν πόσοι τις ζηλωτές Αγίους ήδη διώκονται επειδή θέλουν να... Πρόσφατα πήγανε Αλβανοί και κάψανε ρουμάνικο κελί μοναχών ζηλωτών Ρουμάνων για να φύγουν από εκεί και τώρα δεν έχουν που να μείνουν Ρουμάνοι. Ήδη ο διωγμός γίνεται από το Βαρθολομαίο. Διοργάνωση μουσικών εκδηλώσεων στο Άγιο Όρος. Διοργάνωση οικολογικών συμποσίων στο Άγιο Όρος. Την κατάργηση του Αβάτου του Αγίου Όρους έως την 1η Αυγούστου του 19. Να δοθούν στους Ιουδαίους χώροι για τις λατρευτικές ανάγκες στο Άγιο Όρος, καθώς και στους τέκτονες, στους μασόνους. Κατάργηση παλαιών ακολουθιών και εισαγωγή νέων ακολουθιών. Κατάργηση αντισημιτικών Αγίων και ύμνων εις την Ορθοδόξη Εκκλησία. Την εισαγωγή νέων Αγίων. Την διοργάνωση εκδηλώσεων μουσικών, σναούς και μονές του Παλαιού ημερολογίου. Την αγιοκατάταξη του Κατζατζάκη. Ακούτε βλασφημίες. Την ίδρυση εκκλησίας 3 μονοθεϊστικών θρησκειών και δημιουργία ενός σύνθετου ναού. Ετερόδοξοι και ετερόθρησκοι διδάσκαλοι να διδάξουν σε μαθητάς νηπιαγωγείων και λυκείων. Το ακούτε? Τα παιδιά σας που θα τα διδάσκουνε? Θα τα διδάσκουνε στο σχολείο ετερόδοξοι και αλόθρησκοι. Θα τους διδάξουν σατανιασμένες θρησκείες τους. Συνεργασία με Ιουδαίους, διοργάνωση κατηχητικών και ορθοδόξων εκκλησιών. Αποδέχονται την αλλαγή φύλου όλων των ανδρών, γυναικών, κοριτσιών, αγοργών και τη σύναψη γάμου αυτών. Σόδομα και Γόμορα. Εδώ. Σόδομα και Γόμορα. Νέο
παπικό ημερολόγιο, μαζί με το πάτριο ημερολόγιο, όλοι πίσω από το άρμα του Αντιχρίστου. Το φωνάζω χρόνια. Και εσείς πότε θα το καταλάβετε? Συνεχίζουν τις βλασφημίες. Προτρέπουν όλες οι Ορθόδοξες Εκκλησίες να ακολουθούν το ηλιανό ημερολόγιο, αλλά η μνημόνευση να είναι του Φραγκίσκου εν ώρα Θείας Λειτουργίας. Στην αρχή λέει κατανοούμε ότι είναι αυτό το δύσκολο. Φανταστείτε λοιπόν με το Πάτριο Ορθολόγιο να μπείτε μέσα στο ναό και να μνημονεύουν τον Πάπα. Κατανοούν ότι αυτό είναι δύσκολο και θα φύγουν όλοι από μέσα. Αλλά τι τους λένε? Στην αρχή κάνουν το κρυφά. Γιατί θέλουν οι Εβραίοι και οι Ιουδαίοι, οι Ταλμουδιστές να το κάνουν κρυφά αυτή τη μνημόνευση? Για να χάσουν τελείως τη χάρη του Αγίου Πνεύματος από τη Θεία Λειτουργία. Δεν υπάρχει περίπτωση να κατεβαίνει Άγιο Πνεύμα όταν μνημονεύουν μυστικά του σατανική Φραγκίσκο. Κατανοούμε λοιπόν, λέει, ότι είναι τούτο δύσκολον. Προτρέπουμε να μνημονεύεται μυστικός και μετά φανερός, με κατάλληλη διαπαιδαγώγηση. Συγχαίρουμε, λέει, το Οικουμενικό Πατριαρχείο που μνημονεύει μυστικός το όνομα του Μεγάλου Πατέρα ημών Πάπα Ρώμης από το έτος 1965, οι νομηρολογίτες. Μυστικός μνημονεύουνε τον Πάπα. Και εσείς κοιμόσαστε όρθιοι και πάτε και εκκλησιάζόσαστε στο νέο ημερολόγιο. Σε λίγο μυστικός θα το μνημονεύουνε και στο Πάτριο. Γιατί δεν θέλουν να αντιδράσει ακόμα. Μυστικός, θα σας πάνε ύπουλα. Σας λένε δεν είναι τίποτα εφημεία άμκα ηλεκτρονικές κάρτες να σας φραγίσουνε και σας πάνε μια χαρά. Σας οδηγούν πίσω από το άρμα του Αντιχρίστου και εσείς νομίζετε ότι θα σωθείτε. Τι άλλο έχουν αποφασίσει? Δεν δύναται, λέει, να εφαρμοστούν οι ιεροί κανόνες και πρέπει να τροποποιηθούν. Θα τροποποιήσουν αυτοί τους κανόνες των Αγίων Αποστόλων και του Αγίου Πνεύματος και των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας. Αυτοί οι σατανιασμένοι. Αποδέχονται τη καύση των νεκρών. Κατά την περίοδο του θέρους οι ναοί θα μένουν κλειστοί 3 και 4 Κυριακές λόγω διακοπών του προϊσταμένου, χωρίς να υπάρχει αντικαταστάτης. Κλείδωμα η Εκκλησία. Πάνε διακοπές. Θα γράφουν απ' έξω τα μπελάκι, είμαστε σε διακοπές. Περάστε μετά από 1 μήνα. Έτσι είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι της νέας εποχής. Τη δημιουργία τέκνων αποδέχονται χωρίς γονείς ή με ένα γονέα και ίδρυση τραπέζης γεννητικού υλικού. Την τέλεση όλων και περισσότερων αφήσει Ολυμπιακής φλόγας, αρχαίους ναούς και εις τους δικούς τους ναούς διαναλάβουν το φως από το Θείο Απόλλωνα, βλαστημίες και τα λοιπά, μαγκανίες, ειδωλολατρίες. Η ίδρυση γραφείου αντιπροσωπεύσεως του κράτους του Ισραήλ εις τις καριές του Αγίου Όρους. Τροποποίηση εν τες εορτές των Αγίων και μετακίνηση αυτών εν ημέρα Σάββατο ή Κυριακή. Είναι αερωτάζονται λαμπρός. Δηλαδή θα γιορτάζει ο Άγιος Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη. Αυτοί θα τον μεταθέτουν Σαββατοκύριακο τον Άγιο να γιορτάζει. Γιατί τότε θα έρθουν περισσότεροι άνθρωποι να γεμίσουν το παγκάρι τους με περισσότερα χρήματα. Καταλάβατε πώς το πάνε? Ήδη τα κάνουν αυτά. Ήδη δεν το έχετε ζήσει? Να μεταφέρουν γιορτές Αγίων Σαββατοκύριακα για να έχουν περισσότερο κόσμο. Τα περισσότερα από αυτά που σας διαβάζουμε ήδη γίνονται. Και εσείς κοιμόσαστε. Και νομίζετε ότι ο πλοίο πνευματικός σας είναι μελίχιος και καλός και αγαθούλης, ότι θα σωθείτε. Και εσείς κοιμόσαστε. Α, είναι καλός, λέει, δίνει το μισθό στους φτωχούς. Που δεν έχει πίστη, ρε. Καν θαύματα πει, λέει. Καν νεκρούς ανασταίνει. Εάν δεν είναι σωστά στα θέματα της πίστης, ανάθεμα. Δεν είναι ιεροί κανόνες. Και ο λόγος του Θεού. Αλλά εσείς έτσι και κοιμόσαστε. Α, είναι καλός ο πνευματικός μου. Είναι Άγιος. Πόσα λεφτά έχει στην τράπεζα ο πνευματικός σας, τον ρωτήσατε? Που είναι καλός και Άγιος. Ποιους μνημονεύει? Ποιους κοινωνάει? Πού σας οδηγεί με αφημί και άμκα? Πόσες ψυχές έχει πάρει στο λαιμό του που έχουν πεθάνει με αφημί και άμκα και έχουν πάει στην κόλαση
και της έχει πάρει αυτό στο λαιμό του. Πόσες? Είναι καλός, είναι ταπεινός, είναι μελίκιος ο γεροντάς μου. Τροποποίηση λοιπόν στις εορτές και στη μετακίνηση αυτών. Θα καταργήσουν τον Πασχάλιο κανόνα και θα ζητούν μόνιμο Πάσχα. Θα ορίσουν μια ημερομηνία. Θα λένε ότι το Πάσχα θα διορτάζουμε για παράδειγμα τη δεύτερη Κυριακή του Απριλίου. Όλοι κοινό Πάσχα. Αφού κοινό Θεό θα έχουν τον Αντίχριστο και τον διάβολο. Και τελειώνει εδώ. Παρακαλούμε και ελπίζουμε ταχαίως να εμφανιστεί στον κόσμο ο Μεσσίας ή να λύσει τα προβλήματα αυτού. Αμήν. Οι υπογράφοντες που σας είπα στην αρχή. Τα πατριαρχία όλα, οι εκκλησίες Ελλάδου, Κύπρου, Κρήτης και το Πάτριο Εορτολόγιο, κοινότητες Παλαιού Εορτολογίου και όλοι από πίσω. Άγιο Όρος και όλοι από πίσω. Όσο περνάει καιρός, όλο και περισσότερο θα δικαιωνόμαστε σε αυτόν τον αγώνα που κάνουμε πλέον μόνοι μας. Προχωράμε μόνοι μας. Πιστεύουμε στον ένα και αληθινό Θεό, στον Κύριο μόνο Ιησού Χριστό. Δεν θα αλλάξουμε τίποτα από όσα λένε οι Ιεροί Κανόνες, τίποτα από όσα λέει ο Θεός. Δεν θα ακολουθήσουμε εμείς πίσω από το άρμα του Αντιχρίστου που ακολουθούν αυτοί, σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εμείς θα ακολουθήσουμε πίσω από τα βήματα και πίσω από τα ίχνη του Κυρίου μας και Θεού μας Ιησού Χριστού. Και πίσω από τα βήματα των Αγίων Αποστόλων. Και πίσω από τα ίχνη των Αγίων Πατέρων. Και θα εφαρμόσουμε αυτά που λέει ο Θεός. Χωρίς να προσθέτουμε, χωρίς να αφαιρούμε και χωρίς να γινόμαστε ψευδοδιδάσκαλοι και ψευδοπροφήτες. Καλή μετάνοια. Προσέχτε ποιους προσκυνάτε, προσέχτε που εκκλησιαζόσαστε. Γιατί αν σήμερα πηγαίνετε και προσκυνάτε ένα τέτοιο χέρι ενός επισκόπου ή ενός ιερέα, πολύ εύκολα μεθαύριο θα ξεγελαστείτε και θα προσκυνήσετε και τον Αντίχριστο. Διότι στην κόλαση δεν θα πάει μόνος αυτός που θα πάρει το χάραγμα στο δεξί χέρι στο μέτωπο, θα πάει στην κόλαση όποιος προσκυνήσει και τον Αντίχριστο ή όποιος προσκυνήσει την εικόνα αυτού ή όποιος προσκυνήσει το ομοίωμα αυτού, όλα αυτά είναι ισόκαιρα, ή όποιος λάβει τον αριθμό του ονόματος αυτού. Δηλαδή, όποιος ταυτοποιηθεί με το 666, είτε με αφημί, είτε με άμκα, είτε με άλλους προσωπικούς όβιους αριθμούς, όπως έχουν οι ιδιωτικοί υπάλληλοι, είτε με βιβλιάρια τραπέζες, είτε με ηλεκτρονικές κάρτες, είτε με ηλεκτρονικό δίπλωμα, είτε ταυτοποίηση με ηλεκτρονική υπογραφή, είτε με βιομετρικό διαβατήριο, είτε με τη νέα ταυτότητα που θα φέρουν βιομετρική και αυτή που θα είναι χάραγμα και σφράγισμα και θα πρέπει να δεθείτε, είτε με οτιδήποτε άλλα συστήματα που έχουν βγει και δεν μπορείς πλέον να τα ελέγξεις, ηλεκτρονικό τατουάζ, μικροτσίπ στο σώμα, μικροκύκλωμα κτλ. Με οτιδήποτε βάζεις υπογραφή και ταυτοποίηση με το 666, πας στην κόλαση. Προσέχτε, είναι δύσκολες οι εποχές. Ο Μέγας Βασίλειος είπε: Κύριε, δεν θέλω να ζήσω σε αυτές τις εποχές, διότι φοβάμαι μήπως αρνηθώ. Ας προσέξουμε, μην χάσουμε την ψυχή μας. Αυτό είναι το σημαντικό. Τη μισή ζωή μας την περάσαμε, άλλοι έχουν περάσει παραπάνω από τη μισή του ζωή. Ας φροντίσουμε λοιπόν την υπόλοιπη μισή μας ζωή να μην τη χρησιμοποιήσουμε έτσι ώστε να πάμε στην αιώνια κόλαση, αλλά να τη χρησιμοποιήσουμε προς σωτηρία της αιωνίου και αθανάτου ψυχή μας. Είμαστε στην περίοδο του Πάσχα, ο Θεός μας ελέγχει για μία ακόμα φορά, 12 συναυτά έτη, να ψάλουμε μέσα στον ιερό του ναό του Χριστός Ανέστη. Αν θέλει ο ίδιος και του χρόνου, να είναι το Άγιο θέλημά του, να ψάλουμε και του χρόνου το Χριστός Ανέστη. Εδώ λοιπόν είναι η Ανάσταση του Κυρίου, το Ιερό Ευαγγέλιο, η Ανάσταση του καλού μας Θεού. Και σε λίγο θα σημάνουμε για τον εσπερινό της αγάπης. Ζη Κύριος ο Θεός, καλή μετάνοια, Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη ο Κύριος.